Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω θα πάω βόλτα. Πάμε μια από εδώ. Θα ακολουθήσουμε αυτά εδώ τα κορίτσια που είναι η αδελφή μου και η Δία Μαρία. Τώρα γυρνάμε γιατί τώρα ψάχνω να βρω τον χοντρό, γιατί ο φίλος μου άλλος ήρθε, απλώς τρώει. Και θα το αφήσω εδώ, εδώ είναι τα ηλεκτρονικά του φίλου μου. Καινούργια είναι. Και λοιπόν θέλετε, αν θέλετε να κάνουμε μαζί βόλτες, θα γράψετε κάτω στα σχόλια και θα έρθείτε σε αυτό εδώ και όποιος με έχει θα με παίρνει τηλέφωνο ή αν θέλει 25 Οκτωβρίου θα είμαι εδώ και Αύγουστο. 28 Αυγούστου. Οκ, αυτές είναι οι αδελφές μου. Οι άλλοι μετά είναι φίλοι της αδελφής μου. Κάτσε τώρα, θα πάμε να δούμε τι θα κάνει. Εγώ στρίβω εδώ, όπα. Δεν έχω χώρι εδώ. Πάμε από εδώ. Με ένα χέρι κιόλας. Με ένα χέρι. Πρέπει να στρίψω νερό. Αφήσουμε. Και πάμε να δούμε τι γίνεται στα ηλεκτρονικά. Και λοιπόν σε λίγο κλείνει το βίντεο μου και όπως λοιπόν σας είπα 20